Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βίντεο μου. Σήμερα θα παίξουμε Where is the Done. Είναι ένα παιχνίδι που ο μπαμπάς τρελαίνει και τέτοια. Πάμε να το παίξουμε. Και να σας υπενθυμίσω κάντε like και subscribe στο κανάλι μου, γιατί με υποστηρίζει πολύ. Τις μέρες θα ανεβάσω βίντεο. Ας παίξουμε να γίνουμε και ο μπαμπάς κιόλας ο Dan, αλλά τέλος πάντων πάμε να παίξουμε. Όσο θέλει να με κάνουν το κανάλι μου BanbanCX, θα πάτε να σας δείξω το όνομά μου. Το όνομά μου είναι BanbanC306. Όποιος θέλει με κάνει φίλο, θα το δεχτώ. Πάμε να παίξουμε τώρα. Πρέπει να το καταφέρουμε. Ωραία, θα τα καταφέρουμε. Γράψτε καλά στα σχόλια. Όχι. Ένα λεπτό παιδιά. Γιατί τώρα δεν μου έχει βάλει, θα το ξαναγράψω. Όντως θα ξεδάμε. Μπήκαμε. Ωραία. Δεν ξέρω γιατί δεν μου κάνει γλυκόλας. Τέλος πάντων, σας πω σε αυτό εδώ πέρα. 4, 3, 2, 1 και άρχισε το παιχνίδι. Ωραία, έχω στη 30, δεν ξέρω τα λάθη που πήγαμε. Ωραία, ξεκινήσαμε εδώ, 6 PM. Ωραία, είναι 6 PM. Να καθαρίσουμε τον χώρο. Λοιπόν, για να δούμε. Δεν προλάβω να το καθαρίσω. Να το καθαρίσω από αυτό, θα καθαρίσω. Ωραία, το καθάρισα και τώρα πάμε να κάνουμε τα noodles. Ωραία, εδώ. Πάμε τώρα να κάνουμε τα noodles. Ωραία, θα κάνω πρώτα του. Ωραία, και τώρα τα δικά μου noodles. Θα κάνω like και subscribe για να κάνω περισσότερα βίντεο. Κάντε like και subscribe σε άλλο βίντεο για να δίνουμε ο μπαμπάς, ο Dan. Ωραία. Να διαβάσουμε το generator. Για να εισβάλλω. Το generator δεν έχω καταλάβει ακόμα που χρειάζεται. Νάτος, αυτός. Μάλλον παιδιά, αυτό δεν πρέπει να τον κάνει να γίνει αυτός ο περίεργος. Τον είδατε. Νάτος εκεί. Όντως. Αν εγώ να... Ωραία. Εδώ έχει βάλει ήδη έτοιμα noodles. Ωραία, μπράβο του ρε. Αυτό είναι πολύ καλός ρε. Πάω να... Για να έχω και ένα έτοιμο ωραία. Ωραία.
Μάγας TV. This message is from the FBI. Beware of a mysterious man who owns front porches. His ear presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession. The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately. Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this operation. FBI, your safety matters. Οκ. Ναι. Ωραία. Άρχισε εδώ. Μπαίνω από... θέλω να μην ξυπνήσει. Έχασε ο άλλος. Ελπίζω όχι να μην έχασε, γιατί δεν θα μ' άρεσε να έχει χάσει. Άντε πίσω γρήγορα. Έτσι, μπράβο. Πάλι κάτι που προάλλονε. Για χάσουμε, δεν γεμίσαμε το generator. Ωραία, χάσαμε. Δεν πειράζει. Εδώ τελειώνει και αυτό το βίντεο. Αν θέλετε να παίξουμε πώς ως Angry Dad, κάντε like και subscribe και εμείς τα λέμε.